Παρακαλώ. Ναι. Δεν μ' ακούτε. Ούτε. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Εσύ θα μου πεις. Εσύ με πήρα τηλέφωνο τώρα. Τι. Εσύ με πήρα τηλέφωνο. Εγώ. Ναι. Δεν σε πήρα εγώ τηλέφωνο. Μήπως κάνεις λάθος. Ο Κούπρα είναι. Ρε μαλάκα. Πες μου λίγο τώρα, μα για το μητρολάρι, τι θα φεγάμε τώρα, ποιος είσαι. Εγώ. Ναι, ποιος είσαι. Ο αρχηγός είμαι. Ποιος αρχικό μου τόσο, μου λες μαλάκες, ποιος είσαι. Ο αρχηγός είμαι. Χαγιάτε άρμε εδώ. Ποιος είσαι. Χαγιάτε άρμε εδώ. Λέγε ποιος σε γάμο τόσο, όχι. Δεν ξέρω ποιος είναι. Ρε μαλάκα, αφού δεν είσαι αρχικός γάμο του μάνας του. Κάτσε, εσύ ποιος είσαι. Streamer είσαι. Τι έγινε. Λέω streamer είσαι εσύ. Τι λες, δεν ακούω. Ποιος είναι, πες μου λίγο ποιος είσαι. Δεν με ξέρεις. Γάμο τόσο, όχι γάμο. Κάτσε, γιατί με βρεις, εγώ δεν σε έβρισα. Βουλώνω λίγο, περίμενε. Παίρνουμε γάμο του μάνας, περίμενε. Η μάνα μου άρεσε είναι ήσυχη. Τη δικιά σου άμα θες Βουλώσω. να σου πες. Βουλώσω. Τι έγινε, λέγε ποιος είσαι. Παρακαλώ. Ναι, Λέγε ποιος είσαι. ναι. Ακούς. Λέγε ποιος είσαι γάμο τόσο, όχι. Λέγε. Βούλα λίγο. Ωραίος. Ποιος είσαι, ξέρω εγώ. Λέγε ρε μπάσταρο ποιος είσαι τώρα, με πεις αρχή. Τι λέω. Ο Γιάννης Σιμανίδης είμαι. Παρακαλώ. Ποιος είσαι. Ο Γιάννης. Ποιος Γιάννης γάμο. Ο Γιάννης, μην τάφω το Γιάννη του. Τι έγινε. Δεν κατάλαβα. Ρίξε άλλη μία, πες άλλη μία. Ο Γιάννης λέω είμαι. Ποιος Γιάννης ρε μαλάκα, ποιος Γιάννης. Κούπρα. Έλα για τον μπούσο. Κούπρα. Έλα Γάμο και- τι να σου ακούω. Γάμο το αυτό σας γάμο. Άκουσα να πας. Έλα ρε μόνη χαρά. Κούπρα. Λολ κλαίω. Πώς με πιάνεις. Άκουσα. Περίμενε. Μαλάκα, αρχιζές είσαι ρε μαλάκα.